εντάξει, τι να σου κάνω. Εντάξει, ολογιάστρα. Ωχ, οι Grills Brothers, τι κάνετε, πως είστε σήμερα? Σήμερα βρισκόμαστε στην πανέμορφη πίστα της ΚΟ. Εδώ, ωραία. Αυτό μου κρύβεται εδώ. Τρεις τραυματίας σήμερα, για σήμερα. Φίλε. Σήμερα λοιπόν ήρθαμε, εγώ και ο Σταύρος, εδώ με τις μπεμεδάρες, 28 και το IS. Τι έγινε, Σταύρο? Χτύπησε πάνω στην προβολέα να πούμε. Τι παθαίνει ένας οδικός αγών απροσεξίας. Προσθέσαμε αυτοκολλητάκια εδώ, συν 10 άλογα και άλλα συν 10 εδώ από το driftclub.gr και τους Gas Media. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε να βρούμε 2 λεπτά. Φύγε. Γεια σου, μπα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε, Ηλία μου? Εγώ μια χαρά είμαι. Όλα καλά. Πολύ ωραία. Το τελευταίο ήταν πολύ δυνατό. Μ' άρεσε και εμένα. Όσο περνάει ο καιρός με βλέπω και μ' αρέσω. Ναι. Ίδιος ο Ηλίας έχω γίνει. Είναι γεμάτος αυτοπεποίθηση. Πάμε εδώ να δούμε τον Σταύρο, να τον πειράξουμε λίγο τι κάνει. Για πες, Σταύρο, τι είναι? Ένα ATF, εσύ λίγο να βάλω. ATF, σου έχω. Εδώ είσαι. Μην ρωτήσετε γιατί τα έχω βάλει αυτά, είναι μυστικά του drift, δικά μου. Μην μιλάς. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα το βάλω mute να μην ακούσετε το μυστικό μας. Magic. Ναι, λοιπόν, ήρθαμε μια ωραία ηλιόλουστη Κυριακή μετά από 2 μέρες πάρα πολλής βροχής για να κάνουμε παντελίκια. Αυτά θα ξεκινήσουμε να πούμε να κάνουμε κάποια διπλάκια. Κλείστο. Με το κλείσω. Άστο μία να το δω. Εντάξει. One eternity later. Κάγκουρα, σε περιμένω. Για να δούμε ο Ηλίας. Στέλνει εκεί τα διαφορικά του, τα αυτά του. Πόλμανης μεταφορά και τα ΚΕ. Κλασική περίπτωση κλάβης. Βελτίωσε τη ροή σου, δεν έχεις βρει ακόμα ροή. Εσύ έχει αλλάξει τα μάξι, δεν ξέρω, θέλω να βρω λίγο τα τιμόνια πάλι. Η πίστα έχει αλλάξει λίγο, απλά να έχεις λίγο παραπάνω, δηλαδή να διαβάζεις την άσφαλτο, να προνάσεις λίγο πιο γρήγορα στη σκηνή σου. Εμένα κάμερα γράφει. Τραβάει κάμερα. Λοιπόν, τελείωσαμε την πρώτη γύρα. Πολύ ωραία ήταν. Εντάξει, θα πούμε πάλι. Ο Ηλίας ήταν λίγο αργός, αλλά εντάξει. Ο Ηλίας ήταν λίγο αργός, αλλά εντάξει. Εσύ τι θα πεις, ότι λες ήταν αργός? Πες. Εγώ πιστεύω ο Ηλίας είναι αργός. Αυτό δεν θέλατε να ακούσετε? Σταύρο, άγιες μόνο, άγιες μόνο, κοίταξε, είναι καλό. Καλό, για αυτό που κάνει, καλό. Εντάξει, έχουν μπει και κάτι καρτάκια τώρα μέσα στην πίστα. Ναι, ένα καρτάκι. Εδώ πέρα τη χρονίλα. Μυρίζεται, κάποιοι που ξέρετε το βίντεο πώς μυρίζει με τη χρονίλα. Κάνουμε άκρη γιατί θα μας πατήσουν τα κάρτα. Ξαναμπαίνουμε.
Εντάξει, τι να σου κάνω. Πάμε, έλα. Περίμενε εκεί, περίμενε. Ασφάλεια έχετε. Να σου πω λίγο. Αφού το κάνεις λάθος, δεν πρέπει να το βγάλεις. Εσύ προπόνηση είναι, προπόνηση. Προπόνηση είναι, το μαθαίνω. Έλα παπά, περίμενε μη σκάσει λάστιχο. Και έρχονται και τα παιδάκια. Ηλία, τι έγινε? Πήγα να κάνω μια πιο επιβολική είσοδο και δεν μου βγήκε αυτό. Ωπω, γεια. Για στρίψε αριστερά. Όπα. 10 seconds later. Γεια. Εντάξει. Και σπάμε πιάτα. Τι έκανε πάλι, τι έκανε? Πατάτα έκανε, δεν πειράζει. Είμαστε εδώ στην πίστα με τον Ηλία τον Αργό. Ο Ηλίας ο Αργοπορίας. Αλλάζει τώρα λάστιχα στη σπινιαρίστρα του. Κοροϊδεύεις το Σαξόρα. Εμένα δεύτερη προπόνηση, δεν έχω φάει ένα ζευγάρι λάστιχα και ο Ηλίας έχει αλλάξει δύο. Τώρα αυτό το δεύτερο ζευγάρι καινούργια. Παιδιά, κοροϊδεύει το Σαξόρα λόγω. Απλά είναι σπινιαρίστρα. Γιατί είναι σπινιαρίστρα? Γιατί, και. Τι, επειδή καίει λάστιχα για πλάκα? Μέρα μόνο είναι πιο πολύ βενζίνα. βενζίνη από ό,τι πίνω εγώ νερό. Μέρα απλά βενζίνη και πάει και γρήγορα. Πες τι έγινε εκεί. Πήγα κάνω μια υπερβολή. Προσπαθεί να κατέβει την ευθεία χωρίς χειρόφρενο. Αλλά πρέπει να το βρει. Πρέπει να το βρει. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα όσο νομίζει ο Ηλίας ο Αργοπορίας. Δείτε ένα πιστόλι που έχουμε. Νομίζω ότι τόση ώρα λέμε ανοησίες. Λέμε λίγο ανούσια πράγματα. Ναι, αφού δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε. Εγώ να πάω λίγο από εκεί, μας έρθει καμία πέτρα. Έλα, τουλάχιστον που είμαι νέος, εσύ που είσαι γέρος, κάτσε εκεί. Αυτά. Τα λέμε πάλι σε λίγο. Ενώ βρισκόμαστε στην πίστα, ποιος είναι μέσα, ποιος είναι? Δείτε ποιος είναι.
Στέργε. Θα πατήσεις το κουμπί. Θα πάρω μια γύρα εσύ. Εντάξει, πες. Δεν έχεις Έλα, πλάνο. ευχαριστώ, θα πάρω μια γύρα. Άλλος 2 γύρους. Έλα εσύ. 2 γύρους ακόμα. Στέργε, το οδηγάς πάρα πολύ ωραία. 2 γύρους ακόμα. Το ξέρεις. Πάω να το κρυώσω μια εσύ. Να το κρυώσω, δεν το έχεις Να το ζεσταθεί. κρυώσεις ή να το κάβεις. Να το κρυώσω. 2 γύρους ακόμα, 2 γύρους ακόμα. Για την παροιμία, δυο γάδεροι μαλώνα σε ξένα χειρόνα, το ξέρετε. Στέργε, γιατί τι έγινε εδώ πέρα? Τι έγινε? Πολύ ωραία, του ευχαριστήθηκα. Μετά από πολύ καιρό. Αυτό. Για να πες μας πώς ήτανε. Έμπαινες πολύ καλά στις τροφές, μπράβο σου. Τους έζησε λάχανο και τον Ηλία και τον Σταύρο. Είμαι λίγο ακόμα να Εντάξει, δεν ήσουν στη μέρα σου, εντάξει, ο οδηγός δεν είναι πάντα στις μέρες σου. Ο ήλιος ήταν λίγο πιο δεξιά από ό,τι. Ναι. Δικό σου είναι αυτό. Άι το μάξι σου, φίλε. Ηλία, κάπνισε λίγο η πίστα, 1 hour later. Λοιπόν, τελείωσε η μέρα. Μείον μία καρδιά. Μείον ένα φανάρι μπροστινό του Σταύρου, το σπάσαμε. Αλλά πάμε, επειδή ήταν ωραία, ήταν ωραία. Θέλω μία δήλωση για το γρηγορότερο κάρτ της Κύπρου. Είναι ο Νικήτας ο Νικηταράς, εδώ το κόκκινο. Είναι ο καλύτερος πιλότος. Οδηγός αγώνων, το δηλώνει. Είναι DIN-TV ο Rotax. Εγώ έχω τα περισσότερα άλογα. Αλλά οδηγικά είμαι λίγο βαρύς και αργός. Ο φίλος μου ο Νικήτας είναι πιο γρήγορος. Ο φίλος μας ο Κώστας με το Rotax εκεί, το KR. Το κάρτ μου, φίλε, δεν πιάνεται. Είναι 29-30 άλογα και 2 κατσίκες. Εδώ ερχόμαστε να κάνουμε την πλάκα μας, να περνάμε καλά. Τώρα βλέπει τον Νικηταρά που θα φάει όλα τα κάρτ. Και την οδηγάρα. Ακούσαμε για τον πιο γρήγορο οδηγό. Είναι ο οδηγός αγώνων. Είναι ο Νικήτας Ο Νικηταράς. γρήγορος οδηγός είναι ο Σταύρος. Τους περνάω σε όποια στροφή θέλω. Απλά μου λένε παίρναμε σε αυτή τη στροφή, σε αυτή τους περνάω. Αλλά θέλω να βελτιωθούν και να είναι ανταγωνιστικοί για να παίζουμε καλύτερα. Και να έχει και νόημα. Έλα. Τι έγινε? Πείτε αυτό, δείτε εδώ. Εδώ και έλα εδώ, πάμε μαζί. Πες μας λίγο, εδώ. Σε θέλω να μας πεις τι έγινε εδώ. Ναι παιδιά, το παραδέχομαι, εγώ φταίω, γι' αυτό φταίω εγώ. Έκανες και μια αυτή. Ερχόμαι να τράγω πίσω τάπα, τέρμα. κολλητά. Εντάξει, σου γύρισε λίγο άτσαλα. Θες να δεις και απάτης φρένο αυτή. Κάτι έκανες. Μου έφευγε τέρμα έξω και το έσουσα. Και τι έγινε εδώ. Τώρα ποιος φταίει, εδώ πέρα ποιος φταίει? Εσύ. Γιατί φταίω εγώ? Γιατί πάντα πίσω φταίει? Ωραία, και εκεί πέρα γιατί φταίω εγώ? Γιατί σου είναι μπροστά. Άρα εσύ φταίς. Ο στόχος μου ήταν να σε κάψω. Αυτό θα κάνω. Λοιπόν, περίμενε. Απλά εσύ Μία εγώ και μία εσύ. Όχι. Μία εγώ και μία εσύ. Μία εγώ και μία εσύ. Σήμερα, χάλασε, ξεκίνησε πετάει την τρίτη. Παραπάνω τρίτη, δεν την παίρνει. Πήγα να βάλω πάλι, δεν την πήρε και πήγα και μέσα αυτό, όλο αυτό το διάστημα. Άρα 1-1. Δεν υπάρχει θέμα. Σε δίνουμε χέρι. Εντάξει τώρα. Και εδώ. Εντάξει. Αυτά τα αυτοκόλλητα είναι πιο πολύτιμα από ό,τι όλα τα μάξι. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ από τα βάθη της... Πες από τα βάθη της καρδιάς μας. Πες από τα βάθη της καρδιάς μας. Από τα βάθη της καρδιάς σου. Εδώ το βιντεάρα μας. Από τα βάθη της καρδιάς, εντάξει, για πλάκα το πάμε, μην υπάρξει. Μη στεναχωριέστε. Τα λέμε.